Γεια σας και καλή εβδομάδα. Σήμερα είπα να σας δείξω ένα snack που μου αρέσει πάρα πολύ να φτιάχνω αυτή την εποχή του χρόνου. Γιατί τώρα που έχει έτσι περισσότερο κρύο, μαζευόμαστε περισσότερο μέσα στο σπίτι, παίζουμε πιο πολλά επιτραπέζια με τους φίλους μας και όλα τα σχετικά. Εγώ αυτό το snack το έχω συνδέσει με τους φίλους μου και τα επιτραπέζια, γιατί το φτιάχνω σχεδόν κάθε φορά που μαζευόμαστε όλοι μαζί για να παίξουμε. Και αυτό γιατί γίνεται πάρα πολύ γρήγορα, είναι πολύ νόστιμο και δεν έχω συναντήσει ποτέ κανέναν που να μου πει ότι δεν του αρέσει πολύ ή γενικά να μου παραπονεθεί. Είναι πάρα πολύ ωραίο και πιστέψτε με, αν δοκιμάσετε να φτιάξετε αυτή εδώ τη σπιτική συνταγή για νάτσος, που είναι και έτσι μια πιο υγιεινή εκδοχή, νομίζω ότι δεν θα ξαναγοράσετε πάλι νάτσος έτοιμα. Γίνεται πολύ γρήγορα και είναι πάρα πολύ νόστιμο, πιστέψτε με. Θα χρειαστούμε λίγο στήθος κοτόπουλο, το οποίο το έχουμε βράσει και στη συνέχεια το έχουμε ανοίξει με τα χέρια μας σε έτσι μικρά κομματάκια. Επίσης, λίγο τριμμένο τυρί τσένταρ. Το τυρί τσένταρ προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ, νομίζω ότι λιώνει καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο τυρί. Η γεύση του μου αρέσει πάρα πολύ, στα φαγητά είναι υπέροχο. Αλλά επίσης είναι και ένα αρκετά λιπαρό τυρί, έχει πολλά λιπαρά. Οπότε έχω επιλέξει ένα τυρί τσένταρ με χαμηλά λιπαρά για να φτιάξω αυτό εδώ το φαγητό και γενικά προτιμώ όταν παίρνω τσένταρ να είναι με χαμηλά λιπαρά. Επίσης θέλουμε ντομάτα, αλλά θέλουμε μόνο το γύρω-γύρω, το σκληρό τμήμα της ντομάτας, δεν θέλουμε τα σποράκια και έχουμε αφαιρέσει όλο το εσωτερικό για να μην βγάλει πολύ υγρασία και μαλακώσουν τα chips μας. Επίσης έχω εδώ πολύχρωμες πιπεριές, πράσινη, κίτρινη, κόκκινη και ποια δεν είπα, πράσινη, κίτρινη, κόκκινη και πορτοκαλί. Τα έχω κόψει σε πολύ μικρά κυβάκια. Όσο πιο μικρά κυβάκια μπορείτε να κόψετε, αυτό θέλουμε. Και επίσης θέλουμε και λίγο φρέσκο κρεμμυδάκι, πραγματικά κάνει τη διαφορά όταν θα δαγκώσετε το νάτσο σας, κάνει τη διαφορά το φρέσκο κρεμμύδι. Το έχω κόψει σε πολύ λεπτές φετούλες και εννοείται ότι δεν γίνονται νάτσος χωρίς τορτίγιας. Εδώ έχω διαλέξει τορτίγιας ολικής αλέσους, φυσικά γίνεται και με κανονικές τορτίγιες, εννοώ τις λευκές ή και τορτίγιες καλαμποκιού, που είναι αυτές που ούτως ή άλλως χρησιμοποιούμε για να κάνουμε νάτσος, αυτές που χρησιμοποιούνται παραδοσιακά. Θα κάνω λοιπόν όλα τα προϊόντα στην άκρη για να σας δείξω πόσο γρήγορα και πόσο εύκολο είναι να φτιάξουμε σπιτικά νάτσος, τα οποία πραγματικά θα σας τα ζητάνε όλοι μετά. Λοιπόν, θα πάρουμε τις τορτίγιας μας, θα τις κόψουμε σε τριγωνάκια, θα τις βάλουμε σε μια σχάρα στο φούρνο που τον έχουμε ήδη προθερμάνει στους 180 με 190 βαθμούς και θα το αλείψουμε με λίγο ελαδάκι από πάνω με ένα πινέλο, ίσα δεν θέλει πολλά πράγματα, και θα τα βάλουμε για 2 με 3 λεπτά στο φούρνο μέχρι να γίνουν έτσι χρυσά στις άκρες. Εάν χρησιμοποιούσαμε τορτίγιας καλαμποκιού, θα το βλέπατε ότι θα ήταν χρυσά στην άκρη και σκληρά. Επειδή είναι τορτίγιας ολικής αλέσους δεν θα έχει το ίδιο effect, αλλά είναι cheap το αποτέλεσμα που βγαίνει. Το έχω ήδη εδώ έτοιμο. Τα έχω βάλει στη σχάρα μου, έχω βάλει και ένα αλουμινόχαρτο και μπορείτε να δείτε ότι αυτό εδώ είναι cheap πλέον, δεν είναι μαλακό όπως είναι η τορτίγια κανονικά. Έχω λοιπόν απλώσει εδώ τα κομματάκια από τις τορτίγες μου, αυτές εδώ είναι 2,5 τορτίγες κομμένες. Το κάθε πακέτο έχει περίπου 8, οπότε βγάζει πάρα πολλά τέτοια μικρά κομματάκια. Και τι θα κάνουμε? Θα πάρω το κοτόπουλο που έχω εδώ και θα τα απλώσουμε επάνω από τα κομματάκια από τα τορτίγιας μας, από τα νάτσος μας. Αυτό ήταν πάρα πολύ απλό. Στη συνέχεια θα βάλουμε και τις πιπεριές μας. Μπορείτε να τα ανακατέψετε, εγώ τώρα για λόγους πρακτικούς, επειδή ήθελα να σας δείξω τα πραγματάκια πριν τα χρησιμοποιήσω, τα λαχανικά, δεν τα έβαλα όλα μαζί, διαφορετικά θα τα είχα βάλει όλα μαζί σε ένα μπολάκι και θα τα έριχνα από πάνω. Και εσείς καλύτερα έτσι να το κάνετε, είναι πιο εύκολο. Το ίδιο θα κάνω και με την ντομάτα. Και λίγη ντομάτα, λίγο κρεμμυδάκι. Αυτό ήταν και με το κρεμμυδάκι μας και περνάμε στο τυρί. Τώρα εδώ, γενικά αυτή η συνταγή δεν έχει δοσολογίες, ο καθένας βάζει όσο θέλει, όσο πιστεύει ότι θα του αρέσει περισσότερο. Εντάξει, τώρα η αλήθεια είναι ότι όσο περισσότερο τυρί βάλετε, τόσο πιο ωραίο θα είναι το αποτέλεσμα.
Θα σταματήσω εδώ, μην το παρακάνω. Και θα πάρουμε αυτό το πολύ ωραίο πολύχρωμο ταψί, θα το βάλουμε στο φούρνο για 2 με 3 λεπτά και στη συνέχεια όταν το βγάλουμε θα είναι λιωμένο, θα μοιάζει λιγάκι με πίτσα από πάνω, τα chips όμως θα συνεχίζουν να είναι τραγανά και θα το βάζετε στο στόμα σας και θα κάνει κράτς και θα έχει έτσι μια γεύση καταπληκτική. Σε αυτό το σημείο μπορείτε να βάλετε και πιπεράκι αν θέλετε, λίγο αλατάκι, εγώ θα βάλω λίγο πιπέρι. Όπως σας έχω ξαναπεί, δεν λατρεύω το πιπέρι, αλλά χρειάζεται. Αλάτι δεν βάζω γιατί είχα βάλει όταν έβρασα το κοτόπουλο, του είχα βάλει ένα κύβο έτσι για να έχει λίγο περισσότερη γεύση και το τυρί επίσης θα δώσει αυτό το αλμυρό. Πάμε λοιπόν να το βάλουμε στο φούρνο. Μετά από 2-3 λεπτά στο φούρνο τα νάτσος μας είναι έτοιμα. Μακάρι να μπορούσατε να μυρίσετε πόσο ωραία μυρίζει. Μυρίζει σαν πίτσα. Είναι φαγητό παρέας αυτό, να μαζευτείτε όλοι μαζί, να έχετε έτσι φτιάξει ένα σωρό από τέτοια νάτσος, να τα παίρνει ο καθένας με το χέρι του, να τρώει. Δεν χρειάζεται πιάτα, δεν χρειάζεται τίποτα. Επίσης, αν έχετε βάλει και αλουμινόχαρτο όπως έχω βάλει εγώ στο ταψί σας, πετάτε και το αλουμινόχαρτο μετά και δεν έχετε ούτε πλυσίματα, τίποτα. Είναι μια πολύ καλή ιδέα νομίζω για όταν μαζευόσετε με τους φίλους σας. Οπότε θα περιμένω να φτιάξετε κι εσείς και να μου πείτε τις εντυπώσεις σας από κάτω στα σχόλια, αλλά και τις εντυπώσεις των φίλων σας και ελπίζω να σας αρέσει όσο αρέσει σε μένα και στους δικούς μου φίλους. Αυτά από εμένα για σήμερα. Εμείς θα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι τα αγαπημένα για το μήνα που μας πέρασε. Και καλό μήνα, δεν σας είπα, καλό μήνα. Μέχρι λοιπόν να τα ξαναπούμε, να περνάτε όλοι πολύ καλά. Φιλιά πολλά!